Ήμουν σε μαύρη φυλακή και συχνό κατανιούμουν. Ήμουν σε νύχτα σκοτεινή, ήμουν σε νύχτα σκοτεινή και πικρώνε καλιούμουν. Σε νύχτα χειμωνιάτικη και νεφοστιβασμένη, σε νύχτα μια λιβέλαος, σε νύχτα μια λιβέλαος, μαύρη σκοτεινιασμένη. Τώρα που χάραξαν το φως, έλατε να με δείτε, είναι ζωή σε γενικά, είναι ζωή σε γενικά. Και να με λυπηθείτε, είναι ζωή σε γενικά, είναι ζωή σε γενικά. Και να με τάσεις κιουλ σαπά μου και σε κλαμμένη παλετορά, που τον καιρόν που σε έχω μητά μου εν η εστάξιν και σου χαράν. Έχω σε μες στα γρουσά χωσμένην, είσαι χωσμένη μες στα καλά, ειν τάσεις κι σε πάντα κλαμμένη κι μου τσούνα σου έγγελα. Αν έχει τίποτε που σε λείπει, πέ μου, γιατί να σε τρώει λύπη. Αν πεις που σκλάβες έχεις βρυμίδιν, αν πεις που σκλάβους έχεις σκοπήν, αν πεις που ρούχα, που στο λυσίδιν, έχω σου στίβες εθελοπήν. Εσέν, που ούλες σας κιουλ σαπά μου, ήρθεν η σόρτα σου βολικά και πέσες άρπα στα μερτικά μου για να θκιαβαίνεις βασιλικά. Ήνταν τούν το κακό μητά σου και δεν μπορεί να χαρεί καρκιά σου. Αντίχει κι είπεν καμιά ρομέσα που σε έχεις Τούρκο να σ' αγαπά και καρκιά σου κρούζει που μέσα πέ μου το. Με γκριφτείς κιουλ σαπά. Κάμνο να κλάψουν ευτείς μανάες. Τον κόσμο κάμνο το γεριμιάν. Στην όσου πύρκους με κεφαλάες. Στην όσου κάστρα με τα κορμιά. Κάμνο σου θάλασσα με το γέμαν. Ευτί και βρίσκω ποιος είναι το θέμα. Κι αν θέλεις, σφάξε το μανισί σου. Αν θέλεις, κάψε το ζωντανόν. Αν θέλεις μέλιστο να πατήσουν, να βρεις σιούρκα συντζεπαμόν. Μόλωσε! Με μου πεις παραπάνω. Δεν θέλω φόνο και μαχαίγια. Ακούω και μπορώ να ανασάνω. Βρήξε ποιον. Πέ μου για τα παγιά. Εμέναν άλλος είναι ο καμός μου. Ζουν οι γονείς μου. Και ζει και ο αρφός μου. Ο ένας είναι ξερογονιός σου. Να πω το ψέμαν είναι τα φελά. Όμως η μάνα σου και ο αρφός σου ζούσιν και οι δυο τους και είναι καλά. Τούτη χανούμισσα η νιωτάτη, ήτουν κλαμμένοι μες στα στενά, που τον αγάντης ήτουν φευκάτη και για να μεν μείνει να πεινά, άι στην έσω να ζημιτά μας, να με τες άλλες σκλάβες κοντά μας. Γιατί είσαι έτσι μισοκλαμμένη
και νεκαγιές εφοητσιασμένα και σιανά. Πώς ελαλούσιν και πόθεν είσαι και πώς ευρέθεις μες στα στενά. Με μαρωτάτσιρα τσικαμένη, είμαι πολλές πίκρες ποτισμένη. Είμαι νοστάρμαστη με 3 άλλες, με έναν και 4 ασκερλίν και λοοφέραμε τες προάλλες και το κακόν εγίνει πολλήν. Έχει που τότε σκαστιορούμε και μέρα νύχτα ξητιμασές, ότι κι αντίχει κακολογούμε, η φακά πάνω τις αησές. Άνοιξα και ευκήκα γιάλι και πιάσα στράταν κι όπου με ευκάλει. Είμαι χανούμ κάτι που τη χώραν και που γενιάν και σόρταν καλήν, που νι εν κάψει ο Θεός την ώραν, που εγενιούμουν στο σελί. Έπεψε με ο τσίρις μου το ράζι στα βουρόντα. Ξέφερα σου μιαν αλλά η δική του να φορήσεις. Να πάμε έξω μας τώρα, κρυφά χωστόντα. Χάιτε ντύθου γλίωρα να πάμε μεν αρκείς. Γε μου, ποιος είναι ο τσίρις σου, πέ μου και εμένα ξέρω. Ο τσίρις μένω Κιόρογλους. Είπε μου να πασκήσω να έρθω να σε βρω γλίωρα και ρούχα να σου φέρω. Και να σε πάρω έξω μαζευτείς, να με σ' αφήσω. Ντύθου να πάμε και ο Θεός ορπίζω να μητά μας. Ο τσίρις μου είναι έσω του τώρα και καρτερά μας. Να ρέξουμε χωστά που μέσα στο περβόλι και που τον τείχον ύστερα να πέσουμε στη στράτα. Σαν τύχεις για να πιένουμε και πλάση μας στο κόλλι, γρήνα μας πούμε λίζο τους και κάνουμε τους σαλάτα. Να πάεις γε μου να του πεις να κάνει τη δουλειά του. Κι είμαι πολλά καλύτερα, πολλά θα μέσα πούμε. Και πως την καλοσύνη του και την καλή καρκιά του, ακόμα και κρεμάμενος να την αθυμούμε. Σερέτα μου τον που καρκιάς και να του πεις ακόμα, πως να τον ευχαριστώ νεκρός που κάς στο χώμα να κάνει μια μυαλύτερη ποτούν την καλοσύνη. Στον τόπο μας ποδά και δά να κάνει ό,τι μπορήσει, να με γίνει μια λύτερον κακόστηρο μειοσύνη. Πέ τούτα, κι ο Θεός να τον πολλοχρονίσει. Για τούτα ούλα που λαλείς, σε γιο να πασκήσω. Και μέσα στα φιλοκάρκια μου τα λόγια σου φυλάω. Και μόνο σου στην πίστη μου να μην τα λησμονήσω. Μα δίχως σου στον τζίρι μου, αντρέπουμε να πάω. Ήρθα αρκόντι να σας δω, μητά σας να συντύχω, γιατί είμαι για το χάλι σας πολλά μαραζωμένος. Έφερα σας και ένα κουρί φαΐν και ποιοι να φάτε, γιατί ένα σας γυρέψουσιν τώρα τσιμπίν να πάτε. Έρεξα κι είδα τώρα 3 κρεμασταρκές στημένες, είχαν τες 2 στον πλάτανο και εκείνη τη μιαν την άλλη στη σικαμιάν κι ήταν κι 3 γιαν χάριν κουρτισμένες και έπληξα πέσω μου πολλά και δεν μου μείνεν χάλι. Ήρθα κατάφτης να σας πω να παριορηθείτε και να πασκήσω σήμερα να κάνω ό,τι μπορήσω, να ρίξω τις κρεμαστάρκες και εσείς να αποσπαστείτε και τα χαρτιά που γράψασιν εγιόν να τους τασχίσω, να κάνω τα πικρά γλυκιά και τα άρκα να μερώσω και βουλετών τα βούλετο για να σας γλιτώσω. 4 στήλες γιάν και εσάς και φάγια τούν του τόπου. Δεν είναι κρίμα τζάδικο να πά να κρεμαστείτε. Ούλα το γλυκότερο εν η ζωή του ανθρώπου. Ένας σας λόγος μανιχά, κανεί να αποσπαστείτε. Τούρτσε βρήξε ποιον κανεί να συντυχάνεις. Και δεν θέλω που λόγου σου να ακούσω παραπάνω. Πάψε και γκρίμαν τζάδικον τα λόγια σου να χάνεις. Αν να αφείς γλίωρα να πάσεις στη δουλειά σου, και ο χάρος γλυκότερος από τη σύντησά σου. Ο Τούρκος ό,τι τσέφιεν και μείναν μανισί τους. Εγονατίσαν ούλοι τους για να προσευχηθούσιν. Κι ούλοι εκλαμουριστήκασιν. Και εκείνη η προσευχή τους ήταν που μέσα στην καρκιά την ώρα που πονούσιν. Στην ιστερκάν της προσευχής, έτσι γονατισμένοι, είπαν κλαμμένοι σιανά και με φωνήν κομμένη. Θεέ μου και συγχώρησε τους λάς που μας μισούσιν. Θεέ μου
και εξισκλάβωσε την άχαρη φίλη μας. Θεέ μου και στερέω και τους λαούς που πολεμούσι. Θεέ μου και συγχώρα μας και δέχτου την ψυχή μας. Έριψαν τα φύλλα μου, έριψαν τους αυτούς μου, εκόψαν τους κλόνους μου, εγάψαν τους φωλιούς μου, έσυσαμε και κλείναμε και κόψαν τα κλονιά μου, μα πέσω στέκεται γερή η ρίζα και η καρδιά μου. Σκλάβα σκλαβωμένη. Είμαι μια σκλάβα αποσπαστή. Μια σκλάβα αποσπασμένη που θκιαβάσα μαύρη σκλαβιά σε τόσα ξένα σέρκα που λάμναν την καρτούλα μου με δίστομα μασέρκα. Είμαι σε μια κακή σκλαβιά όλα τυραννισμένη. Είμαι σε μαύρη φυλακή, βρίσκω τη νοιασμένη. Είμαι σε μια κακή σκλαβιά όλα τυραννισμένη. Είμαι σε μαύρη φυλακή, βρίσκω τη νοιασμένη. Ήρθεν Ελένη μου αρφός σου και κούτσισα του τα μια χαρά και συνορκιάσαμε το φευκό σου και το καράβι και καρτερά. Αρκόψες να είσαι συνορκιασμένη, να είσαι σασμένη, περιποιημένη και να σου φέρω να φορήσεις ρούχα τους ναύτες μια φορεσάν, να φκείς μητά μου να μου κλουθήσεις εις το γυαλόν σε μιαν εκκλησιάν. Εις το Χριστό μας και στα παιδιά σου να φέρεις δυο φορές εις μητά σου. Λαλούν με Άννα, κι μαρπαμένη από τυχείων και ταπισών, είμαι η άχαρη πουλημένη κι αγορασμένη στη Λεμεσό. Κόρη μου σφάζουμε σαν αρνάες, βρίξε για όνομα του Θεού. Εν είδες κόρη μου, είδες ποτά εσύ τα τραβούσεις στη φυλακή. Βλέπεστε κόρη μου, με το νου σας, να μην πωλείτε τους καμούς σας. Εγώ ένα φύο κι εσείς σαστείτε. Ακούστε με έναν κόρη τυρκά. Αν πεθυμάτε να αποσπαστείτε, να μέσα σας νιώσει μια σας μερκά. Ο θάνατος εχάκιν του κάθε κακού ανθρώπου. Μα να αποκεφαλίσουμε τώρα τους δεσποτάδες και το πορνό να αρκέψουμε τους μπροεστούς του τόπου. Κοινούς που σγάφαν τις τους κι κρυφά το μνήμαν. Εμπροσταεί του διβανιού και δεν έχουμε κρίμαν. Που την πελάραν τους τραβούν και τούτοι κι οι φίλοι τους.
Και ακόμα ένα πάθουσι με τον νουμπερί του. Ήδη τα κάμασιν. Ασταύρη κεφαλή τους. Έχεις ψυχή με χμεταγάει στο Θεό να δώσεις. Όποιος τον όρκον του πατά, κολλάζει τη ψυχή του. Τον μπάσπισκοπον έμωσες να μην τον σκοτώσεις. Έμωσες του να μην κόψεις ποτέ την κεφαλή του. Δεν θέλω κιόρογλου έγιο παραγγελιά από σέναν. Όρκον αν το δοκαγιότσι είναι δουλειά με μέναν. Αν το ορκομάθηκα σου είχε σχαπάρει. Αρνήθην και δεν δέχτηκε τη χάρη μου εμέναν. Είπε μου σε λίμαγα θέλει να κάνεις χάρη, να μην πειράξεις τίποτε στον τόπο μας κανέναν. Έτσι τη χάρη δέχομαι. Η δε τσανούλαλη μου, αβουληθεί και ένα μιτσί μωρούδι να πειράξεις, να πάει πρώτα στο σπαθί με εμένη κεφάλι μου και δεν θέλω τη χάρη σου. Εμέν πρώτα να σφάξεις. Όμως θα ρεις τη γνώμη μου πως να την αλλάξω. Τον όρκον που του έμωσα, πάλι να το φυλάξω. Έμωσα του να μην κόψω ποτέ την κεφαλήν του. Μαν άλλον κόφκω κεφαλήν και εν άλλον το κρεμάζω. Εν και μόσα τσίπα του χαρίζω τη ζωή του, το πνίο. Έχει διαφορά πολύ να που το σφάζω. Τούτον τους δεσποτάες φοούμε με τζεφέρι μας νεκατοσιά στη χώραν. Μεν για να δόξει τους Ρωμιούς και να έχουμε μπελάες. Να βάλουμε εγκόγια πολλά και θέμη που τα τώρα. Μπορεί να δυσπυρκάσουσιν και να νεκατοθούσιν. Σα δουν τα κόγια μας πολλά, τότε να βοηθούσιν. Αφήστε τες φοέρες. Για τους πισκόπους στη δουλειά πρέπει να φτιαστούμε. Πρέπει να μείνει να φτιαβούν άλλο 5-6 μέρες. Να ξομακρύσει η δουλειά και να θυαλοιστούμε. Να ξανανεκουτρέψουμε στους Ρωμιούς να δούμε. Μεν και έχουν κι άλλα άρματα στα σπίτια τους χωσμένα. Και ότι σκοπίσουμε καλά και σιουραριστούμε, να είμαστε τότε σαν εννιάς. Να είμαστε νεπαμένοι. Κανένα φως δεν έχω από τους Κυπριώτες. Θωρούν στην Καραμανιά πως οι τους τσάλιμπουριν. Τέγια κοντά. Πακούνται και χίλιαντα να αλλάξουν. Με μια σφυρκάν πετάσσονται ποδόθεν αλλιγκούριν. Τσούλους. Μέσα σε μια ώρα μπορούν να τους σφάξουν. Από την άλλη, έχουν συγκοντά τους στο μισήριν. Αν πεις καράφια δεν έχουν. Εν τα λετριού άνθρωποι. Με τούτα ούλα δεν μπορούν να κάνουν σιχαΐριν και βάλαν τα που μιας αρτή στο νου τους επισκόποι. Οι δεξανού έκαναν μας και τούτοι το δικό τους. Και πάλι έτσι που πολεμούν έχουν το μερτικό τους. Τα κάτω, τούτοι πολλά ξομακρισμένοι. Περνούν μηνάδε και δεν έχουν χαπάρει που τα ξένα και θέμη. Που την τουρκιά στενάτρη ερκασμένη. Τα κάτω, τούτοι σαν τα ρινιά που χόρκα μαντρισμένα. Αρχίσαμεν. Αν ούτε ποιον να πάμε τε και δίλης και που καμιάν δεκατοσιά στην Κύπρο με φάστε και δεν γίνεται τίποτης. Εγώ είμαι βεκίλης. Για τον τη δουλειάν τίποτης να μην ηθιαλώαστε. Χαίρολα κρυσσαπά μου. Θωρώ τα χείλη σου γελαστά. Έτσι χαρούμενη και η καρδιά μου που τη χαρά μου φτεροπετά. Πάλε να γράψω για τους γονιούς σου. Πάλε να μάθω και να σου πω. Να σε ποσπάσω από τους καμούς σου. Να μ' αγαπάς και να σ' αγαπώ. Ψήτσο παράδεισος εν ομπρός μου. Κι ο κόσμος ούλος ψήτσο δικός μου. Έφκιουν το γέμα μου να ξυνιάσεις. Να σου γυρίσει πλήξη χαρά. Για να σε δω να χαμογελάσεις. Για να σε δω σαν είσαι τώρα. Είδα σε κι άνοιξεν η καρδιά μου. Ποτέ μου ενία έτσι χαράν. Θέλω να χαίρεσαι κιουλσαπά μου. Να σε βρω κι άρκοψε σαν τώρα. Ένας Θεός ξέρει που πάνω. Μπορεί να χαίρουμε παραπάνω. Μπορεί να χαίρουμε γιο περί του. Μπορεί να πλήσει σε σου πολλά.
Στον κόσμο γίνεται η βουλή του, κοινού τα θόρη του στα ψηλά. Ότι εγγραφτός σου και σεν και μένα, από τον πλάστημα σε δεχτών, για να είναι ο άνθρωπος πάντα ένα λίμπε βολετών. Τούτα τα λόγια σου τα μελένα, που την καρκιά σου είναι ευκαρμένα, και νουλο δίκιον και μετρημένος ο κάθε λόγος σου που λαλείς. Και είμαι χαρούμενος και απωμένος και φεύγω έξω στην αυγή. Σαστείτε σκλαβεσούλες, σαστείτε, να πάτε να κοναθιανευτείτε στα περιβόγια και στα στενά. Παρασχευκήν ημέραν εν γκρίμαν, να σας τον έσω σαν μες στο μνήμαν. Εσού είσαι να μεν πας μετά τους. Με τούντα ρούχα σου δε φελάς και δεν τερκάζουν με τα δικά τους. Να μεν αντρέπονται που τους λάς. Άμα θωρείς πως δεν έχω τεσσαρκόνια στες πρώτες, άμα χωνέντζεις στην καρδιά κι ούλο μυρίζω μυρωδιά του κόρφου σου που τότε. Φορώ τα νόλια σου ανοιχτά και σαν κορώνιασμένη και λαμνούν άρτο έναν καιρόν να πίνω θάνατο νερόν σιάν εμίσες μαθημένοι και λαμνούν άρτο έναν καιρόν να πίνω θάνατο νερόν σιάν εμίσες μαθημένοι. Τα λόγια σου χουμώθες με τσίνα λουτουρκούμε και το Θεό παρακαλώ με τσίνα μέσους λαζαρώ με τσίνα ρεκαλιούμε. Έχω τα παραβίδια σου στο νου μου και λαλώτα του χασιδράκου ξεστήσα τσίγιον του κόσμου σύντησα και πίστευτες τα πρώτα του χασιδράκου ξεστήσα τσίγιον του κόσμου σύντησα και πίστευτες τα πρώτα. Και γλυοράτε, πιαστείτε νάκο, να βγούμε έξω με το καλό. Και καρτερούν μας άλλοι στο λάκκον, κι άλλοι στη βάρκα εις το γυαλόν. Ένι ο αρφός σου με τα κοπέλια του καραφιού και με τα βαρέλια. Τα χαποσύρταση για να πιάσουν, να κονερών που την εκκλησάν. Μια ρε ήρθα για να αποσπάσουν, εσάς τες δυο σας που την τουρτσάν. Θκιούλα Χατσιμαρία, να γρυπνούμε στις εκκλησίες. Για σεν που γίνει και εσύ αιτία και πως παστήκαμε δυο φτωχές. Όταν πας και να αρνηθείς η Κύπρου δεν σ' αρνιέται. Γιατί έκαμες και έναν καλό που δεν αλύει ζωνιέται. Όπου κι αν
πάρτε τον Κυπριανό και τρεις αρματωμένοι που κάτω από τη συγκαμιάν. Κοντά στο θάνατον του. Και βάρτε τη συρτοθυγιάν ευτύσεις στο λαιμόν του. Να γονατίσετε τους άλλους 3 πισκόπους κατά τη Δύση. Και τους 3 αράδαν. Και μπροστά τους να έρθουν οι κελάτιδες να παίξουν τα σπαθιά τους. Ήτουν δεξιά στον πλάτανο, οι δυο οι κρεμασμένοι. Κι του ζαβρά στη σικαμιάν, κρεμασταρκά στημένοι. Και στέκουνταν περίληποι, οι Τούρκοι Κυπριώτες, γιατί ήταν όλοι τους βρυχτοί και ζιάν θυαλοισμένοι. Τότε ο Αρχιεπίσκοπος εψήλωσεν το δίντου των ουρανών και φάνησαν τα μάτια του κλαμμένα. Εφάνην πως επώνησεν που μέσα στη ψυχήν του κι είπεν τα τούν τα θκυο λόγια με θκυο σιλικαμένα. Θεέ, πουν άκρα δεν έχεις ποτέ στην καλοσύνη. Λυπήθου μας και δώσε ποιον χαρά στη Ρωμιοσύνη.